Κωνσταντία Φλέσσα και βρισκόμαστε πάνω στο κατάστρωμα του Superstar. Σήμερα θελήσαμε να σας πάρουμε μαζί μας σε μια τυπική για εμάς μέρα εδώ στη Φλέσσα Strands. Θα ακολουθήσουμε τη διαδικασία φόρτωσης και εκφόρτωσης του αυτοκινήτου μας από το λιμάνι του Βόλου με προορισμό το νησί της Σκιάθου. Αυτή τη στιγμή το αυτοκίνητό μας μπαίνει στο καράβι. Ο τράκτορας θα ξεκοτσαριστεί από την καρότσα και θα αποχωρήσει για τις εγκαταστάσεις μας στο Βόλο. Πάμε να απολαύσουμε το ταξίδι μας. Φτάσαμε στην όμορφη Σκιάθο. Από εδώ, άλλος τράκτορας θα παραλάβει την καρότσα που θα την οδηγήσει στις εγκαταστάσεις μας εδώ στο νησί. Οι εγκαταστάσεις μας στη Σκιάθο βρίσκονται στην περιοχή Ξάνεμος, πίσω από το αεροδρόμιο.